Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του γατόσπιτου. Είμαι η Αθηνά, ζω με γάτες τα τελευταία 10 χρόνια. Αυτή τη στιγμή μέσα στο σπίτι μου έχω 9 γάτες και στον κήπο μία αποικία 30 γατιών. Είμαι εδώ για να σας δίνω πληροφορίες καθώς και χρήσιμες συμβουλές, έτσι ώστε η ζωή σας με τις γατούλες σας να γίνεται λίγο πιο εύκολη. Καινούργια βίντεο ανεβαίνουν κάθε Κυριακή στις 6 ώρα το απόγευμα και μιας και το προηγούμενο βίντεο έκανε λίγο θράψη, είδα μερικά σχόλια τα οποία με απογοήτευσαν γιατί κατάλαβα πόσες παρεξηγήσεις υπάρχουν ακόμα γύρω από αυτά τα πλάσματα. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους. Στο σημερινό βίντεο λοιπόν θα ξεκαθαρίσουμε 10 από τους πιο διαδεδομένους μύθους που υπάρχουν για τις γάτες και θα δούμε τι λέει πραγματικά η επιστήμη αλλά και η εμπειρία όλων εμάς που ζούμε μαζί τους. Μύθος νούμερο 1. Οι γάτες μεταδίδουν ασθένειες. Ίσως ο πιο γνωστός και ο πιο ενοχλητικός. Πόσες φορές δεν έχουμε ακούσει «Καλά, ζεις με γάτα, θα κολλήσεις τίποτα». Ναι, όπως κάθε ζωντανό όν, όπως και ο άνθρωπος, έτσι και η γάτα μπορεί να μεταφέρει μικρόβια. Όμως, όταν είναι εμβολιασμένη, αποπαρασιτωμένη και μένει μέσα στο σπίτι, ο κίνδυνος είναι σχεδόν μηδενικός. Η περίφημη τοξοπλάσμωση που συχνά τρομάζει τον κόσμο μεταδίδεται πολύ πιο εύκολα από ομό κρέας ή από χώμα παρά από μία οικόσιτη γάτα. Άρα το σπίτι με γάτες δεν είναι υγειονομική βόμβα. Είναι απλώς ένα σπίτι με χουρχουριστές ψυχές που φέρνουν ηρεμία και όχι μικρόβια. Μύθος νούμερο 2. Οι γάτες είναι ύπουλες. Δεν είναι αξιόπιστες, είναι ύπουλες, θα τις χαϊδέψεις και μετά θα σε δαγκώσουν. Οι γάτες δεν είναι ύπουλες, είναι ανεξάρτητες. Και ο τρόπος που εκφράζονται είναι πιο διακριτικός από αυτόν των σκύλων. Όταν μια γάτα φαίνεται απόμακρη, στην πραγματικότητα σας παρατηρεί, σας μελετά και προσπαθεί να δει αν μπορεί να σας εμπιστευτεί. Όταν πια το κάνει, εκεί θα δείτε την τρυφερότητά της. Με ένα τρίψιμο στο πόδι, με ένα βλέμμα με μισόκλειστα μάτια ή απλώς με το να κάθεται κοντά σας. Δεν υπάρχει ύπουλη γάτα, υπάρχουν μόνο άνθρωποι που δεν καταλαβαίνουν τη γλώσσα του σώματός τους. Και ας μην ξεχνάμε ότι οι γάτες βάζουν όρια. Μοιάζουν δηλαδή πάρα πολύ με εμάς τους ανθρώπους. Οπότε όταν κάποιος τις θεωρεί αχάριστες, μάλλον κάτι δείχνει πιο πολύ για εκείνο. Στο μύθο νούμερο 3 φυσικά έχουμε το ότι οι μαύρες γάτες φέρνουν γρουσουζιά. Ένας μύθος που κρατάει από το μεσαίωνα, μιας και οι μαύρες γάτες είχαν συνδεθεί με τις μάγισσες και τη μαγεία. Το ξέρετε όμως ότι δυστυχώς ακόμα και σήμερα πολλά μαύρα γατάκια δυσκολεύονται να υιοθετηθούν. Απλώς λόγω χρώματος. Κι όμως σε άλλους πολιτισμούς όπως στην Ιαπωνία ή τη Σκωτία, οι μαύρες γάτες θεωρούνται γούρι. Η αλήθεια, το μόνο σκοτεινό πάνω τους είναι το τρίχωμά τους. Και πολλές φορές είναι και πιο γλυκές, πιο ήρεμες και πιο δεμένες με τους ανθρώπους τους. Η γρουσουζιά δεν είναι θέμα χρώματος, είναι θέμα άγνοιας. Μύθος νούμερο 4. Οι γάτες δεν αγαπούν τους ανθρώπους. Αν οι γάτες δεν αγαπούν, τότε τι είναι αυτό που βλέπουμε όλοι εμείς καθημερινά? Έρευνες έχουν δείξει ότι οι γάτες αποκτούν δεσμό προσκόλλησης με τους ανθρώπους τους, ακριβώς όπως το παιδάκι με έναν γονέα. Όταν λείπετε, νιώθουν άγχος. Όταν επιστρέφετε, χαλαρώνουν. Μπορεί να μην τρέχουν να σας υποδεχτούν στην πόρτα όπως κάνει ένα σκυλάκι, αλλά ξέρουν τη φωνή σας, παρακολουθούν τη ρουτίνα σας και πολλές φορές στέκονται δίπλα σας απλώς για να νιώθουν ασφαλείς. Η αγάπη τους είναι αθόρυβη αλλά αληθινή. Μύθος νούμερο 5. Η γάτα μπορεί να τρώει μόνο ψάρι ή να πίνει γάλα. Πόσες φορές έχουμε δει σε ταινίες μία γατούλα να πίνει γάλα από ένα μπολ? Τις περισσότερες φορές, όπως έχω ξαναπεί, οι γάτες έχουν δυσανεξία στη λακτόζη. Το γάλα μπορεί να τους προκαλέσει διάρειες ή στομαχικές διαταραχές. Όσο και το ψάρι, ναι, το αγαπούν, αλλά πρέπει να δίνεται με μέτρο. Η υπερβολική κατανάλωση ψαριού μπορεί να προκαλέσει έλλειψη βασικών στοιχείων όπως η βιταμίνη Ε. Οι γάτες είναι υποχρεωτικά σαρκοφάγες και χρειάζονται πρωτεΐνη, ταυρίνη και ισορροπημένη διατροφή. Όχι απλώς μία κονσέρβα τόνου ή γάλα από το ψυγείο. Μην ξεχνάτε φυσικά ότι έχω κάνει μια ολόκληρη playlist για τη σωστή διατροφή της γάτας, μπορείτε να την δείτε εδώ. Πάμε στο μύθο νούμερο 6, ο οποίος είναι οι γάτες δεν εκπαιδεύονται. Πολλοί πιστεύουν ότι η γάτα κάνει συνήθως του κεφαλιού της. Η αλήθεια είναι ότι η γάτα μαθαίνει απλώς με διαφορετικό τρόπο από αυτό του σκύλου. Αυτό που μετράει στις γάτες είναι η θετική ενίσχυση, δεν πιάνει η τιμωρία και με υπομονή μπορείτε να τη μάθετε να κάνει διάφορα μικρά κόλπα ή ακόμα και να έρχεται όταν τη φωνάζετε. Οι γάτες έχουν εξαιρετική μνήμη και καταλαβαίνουν τη ρουτίνα του σπιτιού πολύ παραπάνω από όσο νομίζουμε. Το κλειδί είναι να τις αντιμετωπίζουμε με σεβασμό. Πάμε στο μύθο νούμερο 7, ο οποίος είναι λίγο αστείος και λέει ότι οι γάτες πάντα προσγειώνονται στα πόδια τους. Ναι, οι γάτες έχουν ένα μοναδικό αντανακλαστικό που τις βοηθά να περιστρέφονται στον αέρα, όμως αυτό δεν σημαίνει ότι είναι άτρωτες. Από μεγάλα ύψη μπορούν να υποστούν πολύ σοβαρούς τραυματισμούς, ειδικά αν το σώμα τους χτυπήσει πρώτα στο πλάι. Άρα προσέξτε, ποτέ δεν αφήνουμε τη γάτα μας σε
ανοιχτά μπαλκόνια. Δεν είναι σούπερ ήρωες, είναι ευαίσθητα πλάσματα με φυσικά όρια. Μύθος νούμερο 8. Αν στηρώσουμε τη γάτα θα παχύνει ή θα αλλάξει χαρακτήρα. Ας ξεκαθαρίσουμε κάτι πάρα πολύ βασικό. Η στήρωση δεν αλλάζει την προσωπικότητα της γάτας. Το μόνο που αλλάζει είναι οι ορμόνες, οι οποίες προκαλούν κάποιες συμπεριφορές όπως το μαρκάρισμα ή οι φωνές. Αν πάρει βάρος, φταίει η διατροφή και η μειωμένη κίνηση, όχι η στήρωση. Στην πραγματικότητα, οι στηρωμένες γάτες είναι πιο ήρεμες, δεν έχουν τάσεις φυγής και ζουν πολύ περισσότερα χρόνια από τις αστήρωτες γάτες. Και φυσικά έχουν μια πολύ καλύτερη ποιότητα ζωής. Μύθος νούμερο 9. Οι γάτες είναι εγωίστριες. Αυτό το ακούω πάρα πολύ συχνά για κάποιο λόγο και φαντάζομαι ότι επειδή φαίνονται αυτάρκεις μπορεί αυτό να παρεξηγηθεί. Οι γάτες θέλουν να αισθανθούν ασφάλεια πριν δείξουν κάποια μορφή τρυφερότητας. Μία γάτα που μας αφήνει να την αγγίξουμε ή που κοιμάται δίπλα μας δείχνει απόλυτη εμπιστοσύνη. Ο εγωισμός που νομίζουν πολλοί άνθρωποι είναι απλώς μία άμυνα. Όχι η έλλειψη συναισθήματος. Ας μην ξεχνάμε αυτό που είπα πριν, ότι οι γάτες βάζουν όρια και είναι απόλυτα λογικό. Δεν μπορούμε δηλαδή από μια γάτα που δεν ξέρουμε να περιμένουμε εμπιστοσύνη. Αυτό δεν το κάνουμε ούτε στους ανθρώπους. Πάμε λοιπόν να κλείσουμε το βίντεο με το μύθο νούμερο 10, ο οποίος λέει οι γάτες δεν χρειάζονται την ανθρώπινη παρέα. Πολλοί πιστεύουν ότι οι γάτες είναι άγρια μοναχικά πλάσματα που δεν δένονται με κανέναν. Η αλήθεια όμως είναι ότι οι περισσότερες γάτες δεν αντέχουν τη μοναξιά για πολλές ώρες. Μπορεί να εμφανίσουν άγχος, υπερβολική καθαριότητα ή ακόμα και επιθετικότητα. Χρειάζονται σταθερότητα, αγάπη και την παρουσία σας, ακόμα και αν δεν το δείχνουν τόσο έντονα. Μία ήρεμη φωνή, ένα χάδι ή απλώς το να βρίσκεστε μαζί στον ίδιο χώρο μπορεί να τις κάνει ευτυχισμένες. Οπότε την επόμενη φορά που κάποιος θα σας πει μην έχετε γάτα μες στο σπίτι, είναι βρώμικοι ή οι γάτες είναι εγωίστριες, απλώς χαμογελάστε. Τώρα πια ξέρετε την αλήθεια. Οι γάτες δεν είναι επικίνδυνες ούτε απρόσιτες, είναι πλάσματα που αποζητούν την αγάπη με τον δικό τους τρόπο. Αν σας άρεσε το βίντεο μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, να εγγραφείτε στο λογαριασμό μου πατώντας και το καμπανάκι της ειδοποίησης για να μην χάνετε τα καινούργια βίντεο που ανεβαίνουν και να το μοιραστείτε με τους φίλους σας. Να έχετε μια υπέροχη εβδομάδα και έναν υπέροχο μήνα. Μέχρι την επόμενη φορά, πολύ αγάπη και πολλά φιλιά σε εσάς και τις γατούλες σας. Bye!